Αγαπημένοι μου φίλοι, γεια σας. Είμαι ξανά πάλι εδώ, είμαι η Μαρία και σήμερα θα κάνουμε μαζί αυτό τον υπέροχο σκούφο. Πριν από λίγες μέρες ανεβάσαμε αυτό τον υπέροχο γιακά με φαντεζή κοτσίδες και βελόνες. Έχουμε φτιάξει όμως και ένα υπέροχο ασορτί σκουφάκι. Αυτό λοιπόν το σκουφάκι, το ασορτί, θα το κάνουμε παρέα τώρα. Αλλά τι γίνεται? Αυτό που θα σας δείξω, γιατί αυτό μπαίνει μετά. Δηλαδή αυτό ράβεται στο τέλος για να είναι ασορτί με τις κοτσίδες. Ό,τι σας δείξω από εδώ και πάνω όμως ισχύει για όλους τους σκούφους που πλέκονται με 8 νούμερο βελόνα. Με τη διαφορά ότι εδώ θα βάλετε λάστιχο και θα ξεκινήσετε μετά το σκούφο, εάν θέλετε. Δηλαδή να μην έχει χαμένο το πατρόν αυτό. Από εδώ και πέρα ισχύει για όλους τους σκούφους με βελόνες που πλέκονται με 8 νούμερο, δηλαδή με νήματα χοντρά. Έτσι. Λοιπόν, εμείς τώρα θα αρχίσουμε από εδώ και πέρα, έτσι, από εδώ και πέρα, και μετά θα κάνουμε χώρια αυτό, το οποίο θα το ράψουμε μετά επάνω, έτσι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε 56 θηλιές. Εσείς, εάν το κάνετε με λάστιχο, θα ξεκινήσετε με 52 θηλιές και θα κάνετε 6 σειρές λάστιχο. Εγώ αφαιρώ αυτό το κομμάτι και ξεκινάμε από το 56, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5. Βάλαμε τους 56 πόντους μας. Εδώ είναι η ανάποδη πλευρά του πλεκτού μας. Εδώ είναι η καλή πλευρά του πλεκτού μας. Άρα ξεκινάμε από την ανάποδη πλευρά, έτσι. Λοιπόν, μην ξεχάσω να σας πω. Αυτό είναι φτιαγμένο με αλπάινα αγκορά μελανζέ. Βγαίνει σε δύο χρώματα. Είναι αυτό που βλέπετε και στο σκουφάκι εδώ. Και είναι και αυτό το χρώμα. Το οποίο είναι καταπληκτικό. Είναι το χρώμα που φτιάχνουμε τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά υπάρχουν κανονικά μέσα στο e-shop μας. Τα αφήνουμε στην ακρούλα αυτά και συνεχίζουμε. Λοιπόν, βάλαμε τους 56 μας πόντους και πάμε τώρα να πλέξουμε ζέρσεϊ. Οπότε ξεκινάμε κανονικά από την ανάποδη, αφού είμαστε στην ανάποδη του πλεκτού. Με αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε 16 σειρές. Εάν θέλετε ο σκούφος σας να πέφτει λίγο προς τα πίσω, όπως πέφτει τη σκοπελιά εδώ δίπλα μου. Βλέπετε, αυτήν πέφτει λίγο πίσω. Εάν δεν θέλετε να πέφτει πίσω, δεν θα βάλετε 16 σειρές, θα βάλετε 12. Εάν δεν θέλετε να πέφτει έτσι, Μένα μου αρέσει να είναι έτσι λίγο χαχόλικος ο σκούφος. Είναι λίγο μπόχο όλη η κατάσταση. Λοιπόν. Πάμε έτσι με την ανάποδη μέχρι το τέλος. Και όπως λέμε στο ζέρσι, μία σειρά είναι όλο ανάποδη και μία σειρά είναι όλο καλή. Λοιπόν, ανάποδη μέχρι το τέλος. Περάσαμε και την ανάποδη σειρά, άρα εδώ τώρα έχουμε δύο σειρές. Μία σειρά μετράει αυτή που περάσαμε τους πόντους και μία σειρά ήταν η ανάποδη, δύο σειρές. Πάμε λοιπόν στην τρίτη σειρά που είναι όλο καλή. Εκεί. Αφού τελειώσουμε την καλή σειρά, η επόμενη μας σειρά θα είναι όλο ανάποδη. Αυτή λοιπόν είναι η τρίτη σειρά, να ξέρετε, οπότε έτσι θα τις μετράτε και μόλις μου τελειώσετε την 16η σειρά ή ανάλογα 12, αν θέλετε να μην είναι προς τα πίσω, είπαμε να πέφτει, ανοίγουμε το βιντεάκι για να δούμε τα κλεισίματα, έτσι πώς κλείνουμε για να μας βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα στο πάνω μέρος. Συνεχίστε. Συνεχίζω κι εγώ και μόλις φτάσουμε όλες τις σειρές που πρέπει, ανοίγω για να κάνουμε τα κλεισίματα παρέα. Λοιπόν, πλέξαμε 16 σειρές ίσιες που είπαμε. Είμαστε τώρα λοιπόν στα κλεισίματα του σκούφου μας. Είμαστε δηλαδή εδώ, από εδώ και πίσω. Έτσι είπαμε ότι όποιος δεν θέλει να πέφτει πολύ πίσω κάνει 12 σειρές. Εγώ έκανα 16, έτσι. Τα κλεισίματα όμως ισχύουν, είναι τα ίδια. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε. Στο πρώτο μας κλείσιμο πλέκουμε 8 πόντους, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
και τους επόμενους 2 μαζί. 8 και 2 μαζί σε όλη τη σειρά δηλαδή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς. 2 μαζί και τους υπόλοιπους πόντους που έχουν μείνει. 1, 2, δεν μας νοιάζει στο τέλος πώς είναι, αρκεί να μην είναι πάνω από 8. 3, 4, 5, 6, 7 μας έχουν μείνει. Ωραία. Λοιπόν, στην ανάποδη βελόνα είναι όλοι οι πόντοι ανάποδοι. Κλείνουμε πάντα στην καλή. Άρα, μία σειρά όλο ανάποδη. Έτσι. Όλα ανάποδη. Τελειώσαμε και την ανάποδη σειρά και πάμε τώρα στην καλή όπου θα κλείσουμε πάλι. Αλλά την προηγούμενη φορά κλείσαμε ανά 8. Τώρα θα κλείσουμε ανά 7. Κατεβάζουμε κάθε φορά ανά 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τα 2 επόμενα μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και τα 2 επόμενα μαζί. Και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς έτσι. 2 μαζί, κάναμε 7 2 μαζί και τους υπόλοιπους πόντους που μας έχουν μείνει στο τέλος. Λοιπόν, η ουγιά μας. Η ανάποδη βελόνα είναι όλο ανάποδες. Όλο ανάποδες, έτσι. Τελειώστε μου και αυτή τη βελόνα. Την όλο ανάποδη και να ξανανοίξουμε για να κλείσουμε πάλι. Τελειώσαμε και την ανάποδη σειρά και πάμε να κλείσουμε στην καλή πάλι. Κλείσαμε ανά 8, κλείσαμε ανά 7, τώρα πάμε να κλείσουμε ανά 6, έτσι. Κατεβαίνουμε κάθε φορά ανά 1. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 μαζί. Αυτό μέχρι το τέλος της σειράς πάλι, έτσι. Κλείσαμε και ανά 6. Τώρα τι θα κάνουμε. Ακριβώς ό,τι κάναμε εδώ, δηλαδή κλείσαμε ανά 8, ανάποδη χωρίς κλεισίματα, στην καλή ανά 7, ανάποδη χωρίς κλεισίματα, ανά 6 στην εγκαλή πάλι κανονικά, στην ανάποδη τίποτα. Και πάμε με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή τώρα είμαστε στην ανάποδη, θα πλέξουμε κανονικά ανάποδη χωρίς κλεισίματα, μετά θα κλείσουμε ανά 5, ανάποδη χωρίς κλεισίματα, μετά θα κλείσουμε ανά 4, ανάποδη χωρίς κλεισίματα, ανά 3, ανάποδη χωρίς κλεισίματα, ανά 2, δηλαδή πλέκουμε 2, κλείνουμε τους επόμενους 2, η ανάποδη χωρίς κλεισίματα. Σε εκείνο το σημείο λοιπόν, μόλις έχουμε 2 πόντους και κλείσιμο, 2 πόντους και κλείσιμο, ανοίγω για να δούμε πώς θα το σουρώσουμε και πώς θα ράψουμε το σκούφο, θα είναι τελειωμένος. Είδατε τι ωραία που φαίνονται τα κλεισίματα, κοιτάξτε, βλέπετε, είναι πάρα πολύ, να τα, φαίνονται πάρα πολύ ωραία τα κλεισίματα με αυτόν τον τρόπο. Αυτός ο τρόπος ισχύει για όλα τα σκουφάκια. Θα κάνουμε βέβαια και με πιο ψηλονύμα σκουφάκια, οπότε θα το δούμε καλά με το λάστιχό του, κλασικά σκουφάκια θα φτιάξουμε. Λοιπόν, φτάστε μου μέχρι τα 2 και κλείσιμο και την ανάποδη βελόνα που δεν κάνουμε κλεισίματα και ανοίγω για να τον κλείσουμε το σκούφο. Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε. Έχουμε κάνει 2 πόντους, ένα κλείσιμο, 2 πόντους, ένα κλείσιμο, 2 πόντους, ένα κλείσιμο και μας έχουν μείνει αυτοί οι πόντοι, έτσι. Το σκουφάκι μας είναι έτοιμο. Είπαμε ρηγμένο προς τα πίσω. Εάν το θέλετε λίγο κοντύτερο, βάζετε 12 σειρές αντί 16 εδώ, έτσι. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε τώρα. Κόβουμε το νήμα μας. Το περνάμε σε μια βελονίτσα. Και ερχόμαστε εδώ και περνάμε όλους τους πόντους μέσα στη βελόνα μας. Για να το σουρώσουμε, έτσι. Το περνάμε εδώ, εδώ, εκεί. Ωραία. Να βγάλουμε και τους άλλους. Εκεί.
Λοιπόν, τους περάσαμε όλους. Το σφίγγουμε, έτσι. Το πηγαίναμε από την ανάποδη, γιατί από την ανάποδη θα το ράψουμε. Σφίγγουμε πολύ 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 καλά. Πάμε στην αντίστοιχη πλευρά από εκεί που ξεκινήσαμε να σφίγγουμε και το στερεώνουμε, ώστε να έχει κλείσει η τρυπούλα μας, έτσι. Εκεί. Το κλείσαμε τώρα. Πάει. Και τώρα ερχόμαστε και ράβουμε το πίσω μέρος. Προσεκτικά. Εκεί. Μέχρι κάτω. Τώρα να βάλουμε πόντους για να φτιάξουμε την κοτσιδούλα μας, έτσι. Αυτή εδώ. Η οποία κοτσιδούλα αυτή εδώ, θα είναι μικρότερη από αυτό, έτσι, γιατί αυτή ήταν χοντρή κοτσίδα. Εδώ θα κάνουμε μικρότερη κοτσίδα, δεν θα κάνουμε τέτοια τεράστια κοτσίδα, έτσι, γιατί θα ήταν πολύ χοντρή για το κούτελό μας. Οπότε πάμε να φτιάξουμε μία τέτοια, αλλά πιο μικρούλα, έτσι. Λοιπόν, βάζουμε 13 πόντους αυτή τη φορά. Πάμε να τους βάλουμε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 πόντους. Λοιπόν, πώς θα είναι η διάταξη τώρα σε αυτούς τους πόντους? Θα είναι 2 πόντους μους, 8 πόντους ζέρσεϊ και 3 πόντους μους. Έτσι. Γιατί τους 3 πόντους τους θέλουμε για το κουτελό μας, τους 2 πόντους μους από εδώ τους θέλουμε για να το ενώσουμε στο σκούφο μας και τους 8 τους θέλουμε για να τους τρίψουμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε, να το καταλάβουμε. Λοιπόν, είναι 2 μους. Έτσι. 8 ζέρσεϊ, αλλά επειδή είμαστε στην ανάποδη σειρά, το πλέκουμε ανάποδα. Έτσι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 3 πόντους μους. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα στην καλή σειρά που είναι όλες καλές, γιατί και η μους είναι καλή και η ζέρσε είναι καλή, οπότε αυτή η σειρά είναι όλο καλές. Να θυμάστε ότι μόλις φτάνουμε στη σειρά που κάνουμε όλο καλές, μετά κόβουμε. Λοιπόν, πάμε να το δούμε επί τόπου. Πάμε να κάνουμε όλη τη σειρά καλή. Λοιπόν, και τώρα σε αυτή τη σειρά θα κόψουμε. Γιατί θέλουμε αυτά τα κομματάκια να είναι πιο στενά για να γίνει η μικρότερη κοτσιδούλα μας. Δηλαδή, κάνουμε 2 μους, κόβουμε τους 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και μας έχουν μείνει 1, 2, 3 μους. Πάμε τώρα στην καλή πλευρά να βάλουμε τους πόντους μας, έτσι, από εδώ. Πλέκουμε 3 μους, 2, 3 και βάζουμε 8 πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, τους βάλαμε και πάμε τώρα να πλέξουμε και τους 3 και τους 2 μους στο τέλος. Λοιπόν, πάμε στην ανάποδη βελόνα. Εδώ είμαστε ανάποδα τώρα. Θα το βλέπετε από εδώ. Είμαστε στην ανάποδη, έτσι.
από εδώ. Οπότε έχουμε 2 μους. Και πάμε τώρα να πλέξουμε τους πόντους που βάλαμε ανάποδους. Έχουμε πει ότι για να τους βρίσκουμε πιο εύκολα, στρίβουμε λίγο για να ανοίγει ο πόντος, έτσι. Κοιτάξτε, τσακ, λίγο στριψιματάκι για να μπαίνει πιο εύκολα η βελόνα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και τους βάλαμε ξανά τους πόντους και 3 μους. 1, 2, 3 μους. Λοιπόν, η επόμενη σειρούλα μας είναι αυτή που είναι όλο καλές, γιατί είναι καλή μους και καλό και το κάτω, άρα είναι όλο καλές. Μόλις κάνουμε τη σειρά με την όλο καλές, θα πρέπει να κλείσουμε μετά. Έτσι, να θυμόμαστε μία σειρά όλο καλή και μετά κλείνουμε. Πάμε να την πάμε όλο καλή. Θέλουμε τα κορδονάκια της να είναι λίγο λεπτούλια, για να είναι και λεπτοκαμωμένη η κοτσίδα μας, έτσι. Πάμε. Τώρα λοιπόν είμαστε στη σειρά που κλείνουμε. Πάμε να το δούμε. Πάλι άλλη μια φορούλα. Λοιπόν, έχουμε 2 μους, 8 κλείνουμε, 1, 2, 3, κάνουμε το ίδιο που κάναμε από κάτω, έτσι. 4, απλώς σας το δείχνω για να το καταλάβουμε καλά. 4, 5, 6, 7, 8. Και έχουν μείνει τώρα 1, θηλιά, 2, 3 μους. Πάμε τώρα στην καλή πλευρά του πλεκτού να βάλουμε ξανά τους πόντους μας. Έτσι. Λοιπόν, πλέκουμε τους 3 μους. 1, 2, 3. Και βάζουμε πάλι 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και πάμε να κάνουμε τώρα και τους δύο τελευταίους πόντους μους. Λοιπόν, τώρα εδώ, αυτό θα μου προσέχετε, είμαστε στην ανάποδη του πλεκτού. Άρα τους 8 μεσαίους θα πρέπει να τους πλέξουμε ανάποδους, έτσι. Οπότε κάνουμε 3, 2 μους, τους πρώτους, 8 ανάποδους, 2, 3, 4, όπα, ένα λεπτό να το στρίψουμε καλά, 5, 6, 7, 8, λοιπόν, και 3 μους. Τώρα λοιπόν είμαστε στη σειρά που είναι όλο καλές. Αυτό θέλω να μου καταλάβετε, γιατί μετά είναι όλο επανάληψη. Είμαστε στη σειρά που είμαστε όλο καλές. Μόλις κάνετε τη σειρά που είναι όλο καλές, γιατί καλή είναι στο ζέρσεϊ, καλή και στο μους. Μόλις κάνετε τη σειρά που είναι όλο καλές, θα μου κάνετε το κόψιμο. Και στην επόμενη θα ξαναβάλετε. Αυτό το πράγμα, εγώ έχω κάνει τώρα 2 τέτοια. Εσείς θα μου κάνετε 20 τέτοια. 1, 2, τώρα πάμε για το τρίτο, 20 τέτοια. Μόλις μου φτάσετε στα 20, στα 19 μάλλον, για να κάνουμε μαζί το 20 και να κλείσουμε, μόλις μου φτάσετε και στα 19, θα ανοίξω για να κάνουμε μαζί το 20 και να σας δείξω πώς θα το στρίψουμε και θα το ενώσουμε. Έτσι. Λοιπόν, εγώ αυτό θέλω να μου κάνετε. Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα να μετρήσουμε. 3, 6, 9, 10, 13, 16, 19.
πάμε στο 20 μαζί για να το κλείσουμε. Έτσι είπαμε ότι θέλουμε 20 τέτοια. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε. 1, 2, πάμε να κλείσουμε τα 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και έχουμε 1, 2, 3 μους, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξαναβάλουμε τελευταία φορά τα 8 για να κάνουμε το 20. 1, 2, 3 και βάζουμε 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ωραία. Πάμε να κάνουμε και τα 3 τελευταία, εδώ μου, μάλλον τα 2, γιατί μέσα από αυτή την πλευρά. Λοιπόν, και πάμε τώρα. 2 καλές και αυτές ανάποδες στις 8. Είπαμε, το στρίβουμε λίγο για να μας έρθει πιο εύκολα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, εδώ, 6, 7, 8. Τα βάλαμε τα 8 για τελευταία φορά. Πάμε να πλέξουμε και τα 3 εδώ. 1, 2, 3. Λοιπόν, η επόμενη σειρά είναι όλη η ίσια. Η καλή δηλαδή, που μας πέφτει όλη η σειρά καλή. Τελειώσουμε και αυτή και μετά στην επόμενη σειρά κλείνουμε όλους τους πόντους από την ανάποδη. Γιατί δεν θα ξανακάνουμε άλλο, είναι το 20 αυτό, έτσι. Ωραία. Πάμε τώρα να τους κλείσουμε όλους από την ανάποδη. 2 μαζί ανάποδη, το ξαναβάζουμε πάνω, 2 μαζί και πάει έτσι μέχρι το τέλος, έτσι. Και μετά θα δούμε πώς θα το σταυρώσουμε. Ωραία. Και τον τελευταίο μας πόντο. Εκεί. Λοιπόν, να το κόψουμε. Αφήνουμε αρκετό. Εδώ. Αφήνουμε αρκετούτσικο. Για να το ράψουμε κιόλας. Ένα λεπτό να αφήσουμε να υπολογίσουμε. Εκεί. Καλά είναι. Θα μας πάρει να το ράψουμε. Ας το κόψουμε εδώ λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να το περάσουμε, αλλά πρώτα θα βάλουμε αυτό εδώ για να στερεώσουμε λίγο την κλωστούλα μας από την ανάποδη πλευρά, γιατί αυτή είναι η ανάποδη μας. Να μην φαίνεται δηλαδή. Έτσι, ψηλές βελονίτσες. Εκεί. Δεν μαδάει αυτό γιατί έχει την τριχούλα και στέκεται. Το κόβουμε. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Το στρίβουμε, το πρώτο, έτσι. Το στρίβουμε έτσι και περνάμε το δεύτερο από μέσα.
Το είδατε? Το τρίτο μέσα από το δεύτερο. Και πάμε έτσι μέχρι το τέλος. Το περάσαμε όλο, κάναμε ωραία την κοτσιδούλα μας. Τώρα, θέλω να προσέξετε. Εδώ έχουμε τους 3 πόντους, οι οποίοι είναι στη μεριά του κουτελού μας. Και έχουμε και τους 2 πόντους, εδώ, είναι η πλευρά που πρέπει να ραφτεί πάνω στο σκούφο. Άρα, εμείς, τη βελονίτσα μας, εδώ, θα τη μεταφέρουμε, την κλωστούλα μας, στην άλλη πλευρά. Έτσι. Για να το ράψουμε. Λοιπόν, φτάνουμε στην πρώτη μας θηλίτσα. Ποια είναι η πρώτη μας? Εκεί. Ωραία. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι τώρα από αυτή την πλευρά να ράψουμε. Τι θα κάνουμε? Παίρνουμε το σκούφο μας. Εγώ έχω βάλει, επειδή εδώ είναι η ένωσή μας. Εμείς το κουμπάκι θέλουμε να μας έρχεται κάπου στο πλάι. Οπότε εγώ έχω βάλει εδώ πέρα ένα ποντοδείχτη να ξέρω περίπου πού θα πάει, πού θα το ενώσω, έτσι. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Ανάποδη με ανάποδη. Το βλέπετε? Να μην χάσουμε τη θηλίτσα μας εδώ. Και πάμε τώρα εδώ και αρχίζουμε να ράβουμε. Εκεί. Προσεκτικά. Γύρω. Και για να είμαστε σίγουροι, αν θέλουμε, μπορούμε να βάλουμε και ποντοδείκτες. Εγώ θα βάλω τώρα, να σας δείξω πώς θα τους βάλουμε. Αυτό εδώ το κομμάτι θα πρέπει να φτάσει εδώ. Έτσι. Πού είναι το τελικό μας? Ένα λεπτό να το βρούμε. Λοιπόν, είναι αυτό. Αυτό λοιπόν πρέπει να φτάσει εδώ. Μπορούμε να βάλουμε ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε πού θα φτάσουμε. Και μπορούμε να βάλουμε και άλλο ένα ποντοδείκτη πίσω. Έτσι, εδώ είμαστε που ράβουμε. Οπότε στο περίπου να ξέρουμε τι ράβουμε, έτσι. Στη ραφή το έβαλα τον άλλον. Εκεί. Να είμαστε σίγουροι ότι ράβουμε σωστά. Εκεί. Και πάμε να συνεχίσουμε. Προσεκτικά. Ράβουμε τους 2 πόντους πάνω στο καπελάκι μας. Στο σκουφάκι μας, έτσι. Λοιπόν, προσεκτικά μου το πάτε μέχρι εδώ. Και ανοίγω μετά να βάλουμε το κουμπάκι μας, να το μορφύνουμε, έτσι. Λοιπόν, το έραψα, το στερέωσα και... δεν πειράζει, δεν θέλουμε. Εκεί. Λοιπόν, το σκουφάκι μας λοιπόν είναι έτοιμο. Τώρα το μόνο που χρειάζεται είναι να βάλουμε εδώ το κουμπάκι μας, έτσι, σε αυτό το σημείο του γυρίσματος, εδώ, και να περάσουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ να βάλουμε λίγη... έχουμε κλωστούλα, ωραία. Στα βελονίτσα έβαλα τη λίγο πιο ψηλή γιατί δεν παίρναγε από μέσα και άρχισα στην ακρούλα να ράβω το κουμπάκι μας. 2 φορές το περνάμε, εκεί, 2 φορές είναι υπεραρκετές. Πάμε τώρα από πίσω, εγώ το έχω περάσει μία, το πέρασα άλλη μία. Πάμε τώρα από πίσω να το στερεώσουμε. Καλά. Εκεί. Και άλλη μία το περάσουμε από κάτω έτσι για να στερεωθεί καλά. Και το κόβουμε. Ερχόμαστε μπροστά. Παίρνουμε αυτό και το περνάμε από μέσα και ο σκούφος μας είναι έτοιμος, νάτος. Δεν είναι πολύ ωραίος? Οι 3 εδώ, τα 3 που κάναμε, τα μους, είναι για να πηγαίνει στο μέτωπό μας, έτσι. Δηλαδή αντί για λαστιχάκι είναι αυτό. Το πάνω μέρος στους 2 πόντους τους κάναμε για να μπορέσουμε να το συνδέσουμε με το σκούφο μας. Λοιπόν, θα κλείσω 1 λεπτό το βίντεο για να το βάλω, να το δείτε και πάνω μου, έτσι. Πάμε να το βάλουμε να το δοκιμάσουμε. Άντε να δούμε. Να το. Ωραία. Κοίτα πίσω. Ωραία δεν είναι?
Είναι υπέροχο. Και σε συνδυασμό με αυτό το κασκόλ θα είναι τέλειο, κορίτσια μου. Τέλειο θα είναι. Και είναι κάτι το οποίο είναι πρωτότυπο, δεν υπάρχει κάπου αλλού. Είναι από τη φαντασία της Μαρίας. Οπότε θα είσαστε οι μοναδικές που θα το φοράτε. Έτσι. Λοιπόν, ωραία, τελειώσαμε. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μου, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Μπέστε και στο e-shop μας που είναι στο site www.pleximoraψimokentima.gr. Θα βρείτε πολύ ωραία πράγματα σε πάρα πολύ καλές τιμές και όλα τα υλικά για αυτά που φτιάχνω, έτσι. Δηλαδή όλα τα νήματα αυτά που χρησιμοποιήσαμε, οι βελόνες, τα πάντα, ποντοδείκτες υπάρχουν μέσα στο e-shop, έτσι. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.